Τραγουδάμε τώρα όλοι, έτσι, πάμε. Θα πάρουμε σελίδα. Να πάρουμε, το παίρνουμε. Φέρε μου το βιβλίο μου, ρε. Ναι. Πάτα δυο μου χέρια θα χτύπω. Πάτα δυο μου χέρια θα χτύπω. Να είμαι εγώ παιδί, ξέρω πάντα. Γιατί εγώ... Γιατί μιλάς, εσένα βλέπω. Εσένα είδα τώρα. Όχι. Εσένα είδα. Άμα ρε παιδό, να σου βάλω τον. Λοιπόν, να πεις αυτά τους όλους. Εγώ είναι παιδοτική ευθύνη του καθένας τι κάνει. Ο ένας λέτε 100, ένας πιάνει. Είναι προσωπική ευθύνη. Αυτό ήταν κοινωνικό, δηλαδή μέχρι, δεν ξέρω ρε φίλε, 19, 97, 98, 99. 97, 98, 99, οκ. Ναι μωρέ. Φτιάχνω ρε φίλε. Κοινικές αντιδράσεις. Το πρώτο ερώτημα που πήρετε στις κοινικές αντιδράσεις είναι πότε γίνεται μια κοινική αντίδραση. Για να γίνει μια κοινική αντίδραση πρέπει που λέει ότι για να γίνει αντίδραση αντιδρώσει με προϊόντα που πρέπει αφενός με τα όρια να δημιουργηθούν Ρε, φέρ' το πιο πίσω να πούμε. Όχι, εγώ θέλω κάντι. Τον ορίων. Θα γίνει ο διασμός. Μπορεί να σταματήσει τώρα να ακούσει μια μουσική. Με ενέργεια μεγαλύτερη από μια ορισμένη τιμή. Το καταλάβαμε παιδιά? Ναι, κλασικά πράγματα. Δηλαδή πρέπει τα μόρια όταν είναι στενόμακρα δεν θα κρυφτούν έτσι και γίνεται. Όχι, να, βάλτο. Να, μπήκε πέρα, πέμπλεσαι, να μπήκα. Το να με τον αγκό. Αχα. Ναι, αυτό πρέπει, αυτό ήταν. Βάλτο. Οπότε από τα αντιλώτα θα πάμε σε προϊόντα. Δύο μόρια, είναι. Άμα δημιουργούν έτσι δεν αντιλούν. Άμα δημιουργούν έτσι δεν το ακούσε εδώ. Ωραίο. Ρε, θα το ξαναβάλω, είχαμε τρελά. Κάτω τραβολάει. Άρα λοιπόν παιδιά, το επόμενο ερώτημα, το πολιτικό θα δώσει συγκέντρωση ενός αντιδρότος ή ενός χωριότος. Έκανα να τώρα μην είναι εκεί στα παιδιά. Ο ρυθμός Βάλτο. τη συγκέντρωση ενός αντιδρότος Το κρατάει, τι θες? ή ενός χωριότος. Ω, μονάρι μου. Χαβονιέλα, φύλλα. Από εκεί και πέρα. Φύλλα, εδώ πέρα φύλλα. Η ταχύτητα εμείς συνήθως θέλουμε να έχουμε γρήγορες Πάντα. Η ταχύτητα μιας αντίδρασης. Το καυσκόλ. Α, ναι, πάντα. Γελάνε όλοι, το Παπανδρέου. Ποιους τρόπους? Έκανε λίγα κόντα τα Να πω. Εδώ. Άμα σημαίνει την κέντρωση των στοιχείων ή άμα σημαίνει τη δημοκρατία. Και την επιφάνεια επαφή. Και καταλήξει. Επαφή όμως και επιφάνεια. Διοδιακά θα λύσει. Ασυνείδητα, άνοιξε το κινητό του και ακούγεται μουσική. Ασυνείδητα. Θα πει YouTube όμως. Εσάς είχα τη σου. Είναι σονίζει. Θαύμα. Όχι. Απλώς έτσι και θέλετε να το κάνετε. Εκεί στιγμή που δεν έπαθα και έκανα αυτό. Κύριε μου, πάει ασυνείδητα. Oh yeah. Το πέτυχε λιγάκι. Έχει πάρα πολύ κρύο. Πού το κινητό δεν πήρε παραλίγο.
Και εσύ! Μία μωρέ! Κύριε, βάλτε μια τάξη εδώ πέρα. Ναι. Καταρχάς κάποιος βρωμά. Κάποιος βρωμά. Εγώ αυτό ξέρω. Κάποιος βρωμά. Πες το καλά. Κάποιος βρωμά. Καλά. Πάλι 5 λεπτό θα κλείνω.